Παιδική παχυσαρκία. Μια μικρή λέξη με πάρα πολλά προβλήματα. Ποιοι από εμάς στα ιατρεία τους δεν έχουν δεχθεί μέχρι στιγμής παιδιά παχύσαρκα για εξετάσεις, με όλο το άγχος το οποίο κουβαλάει όλη αυτή η διαδικασία. Σκεφτείτε ότι από το 1950 περίπου έχει αναγνωριστεί σαν νόσος. Ένα τόσο μεγάλο πρόβλημα της εποχής δεν θα μπορούσε να μην μας απασχολήσει και να μην το εντάξουμε μέσα στη διαδικασία της διμερίδας μας. Καταλληλότερο άτομο από το να μας εξηγήσει μερικά θέματα που συνδυάζουν την παχυσαρκία και την ενδοκρινολογία, από την κυρία Παπαγιάννη, από τη Θεσσαλονίκη μας έκαμε τη χάρη να έρθει. Είναι παιδίατρος παιδοενδοκρινολόγος στο Ιπποκράτιο Νοσοκομείο της Θεσσαλονίκης. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ και της δίνουμε το λόγο. Καλημέρα και από μένα. Καταρχήν να ευχαριστήσω την Οργανωτική Επιτροπή για την τιμητική αυτή πρόσκληση, να μιλήσω στην διμερίδα σας. Όντως, η παιδική παχυσαρκία είναι κάτι που απασχολεί όλο και περισσότερο, χρόνο με το χρόνο, και αυτό φαίνεται πάρα πολύ καλά από τα απίστευτα πολλά δημοσιεύματα στον τύπο για το θέμα αυτό. Παλιότερα, θεωρούσαμε ότι ένα άτομο ήταν παχύσαρκο όταν το βάρος του σώματός του ξεπερνούσε το 120% του ιδανικού βάρους για την ηλικία, το φύλο και το ύψος. Υπάρχουν πάρα πολλοί μέθοδοι μέτρησης του σωματικού λίπους. Υπάρχουν άμεσες μέθοδοι εκτίμησης της σύστασης του σώματος, που είναι και οι πιο αξιόπιστες, όπως λέμε, όπως είναι η μαγνητική τομογραφία, η αξονική και η DEXA. Και υπάρχουν και έμεσες μέθοδοι εκτίμησης της σύστασης σώματος, όπως είναι η σχέση βάρους προς ύψος, το πάχος της πτυχής του δέρματος και φυσικά ο δείκτης μάζας σώματος, με τον οποίο είμαστε πολύ πιο εξοικειωμένοι. Η ιδανική μέθοδος προσδιορισμού του σωματικού λίπους πρέπει να είναι ακριβής, εύκολη στη χρήση, χαμηλού κόστους, αποδεκτή από τον ασθενή και καλά τεκμηριωμένη με δημοσιευμένες τιμές αναφοράς. Καμιά μέθοδος όμως δεν πληρεί όλα αυτά τα κριτήρια. Ο δείκτης μάζας σώματος φαίνεται όμως ότι χρησιμοποιείται ευρέως πια. Για τους ενήλικες είναι εύκολα τα πράγματα, με την έννοια ότι υπάρχει η τιμή του 25 και του 30 και πάνω ένα άτομο θεωρείται φυσιολογικό όταν ο BMI είναι κάτω από 25, υπέρβαρο όταν είναι μεταξύ 25 και 30 και παχύσαρκο όταν είναι πάνω από 30. Μπορούμε όμως αυτές τις τιμές να τις χρησιμοποιήσουμε στα παιδιά? Φυσικά και όχι, γιατί στα παιδιά υπάρχει συνεχής τροποποίηση της σχέσης βάρους και ύψους και είναι δύσκολο να καθοριστούν τα όρια για τη διάκριση μεταξύ φυσιολογικού υπέρβαρου και παχύσαρκου ατόμου στην παιδική και εφηβική ηλικία. Άλλωστε αυτό φαίνεται από τα διαγράμματα ανάπτυξης που βλέπουμε συνεχή αλλαγή του ύψους και του βάρους τόσο στα αγόρια όσο και στα κορίτσια, και γι' αυτό το λόγο έχουν γίνει καμπύλες για το BMI τόσο για τα κορίτσια όσο και για τα αγόρια. Και πάλι όμως, ωραία, έχουμε τις καμπύλες. Πώς μπορούμε να πούμε πάνω από ποια εκατοστία θέση θεωρείται υπέρβαρο και πάνω από ποια εκατοστία θέση θεωρείται παχύσαρκο? Φυσιολογικό, σύμφωνα με τα κριτήρια της WHO και των αποτελεσμάτων από τη μεγάλη αυτή μελέτη, την NHN στην Αμερική, φαίνεται ότι φυσιολογικό είναι όταν ο BMI είναι κάτω από την 85η εκατοστία θέση, υπέρβαρο όταν είναι μεταξύ 85ης και 95ης και παχύσαρκο όταν είναι πάνω από την 95η. Η IOTF στην συνέχεια θέσπισε κάποια κριτήρια που καθορίζουν ως διαχωριστικές εκατοστιαίες θέσεις μεταξύ φυσιολογικού υπέρβαρου και παχύσαρκου ατόμου εκείνες που φτάνουν στην ηλικία των 18 ετών να είναι αντίστοιχες με αυτό που λέμε BMI 25 και BMI 30. Έτσι λοιπόν έχουν για την κάθε ηλικία, σύμφωνα με την IOTF, έχουμε για την κάθε ηλικία το BMI για αγόρια και κορίτσια που αντιστοιχεί σε BMI 25 στην ηλικία των 18 ετών και σε BMI 30 επίσης στην ηλικία των 18 ετών. Άρα, λαμβάνοντας αυτά υπόψη, έχουν πάρει τις καμπύλες του BMI
και στη χώρα μας και έχουν φτιάξει αυτές εδώ τις γραμμές που αντιστοιχούν σε αυτές τις εκατοστιαίες θέσεις. Άρα, όταν έχουμε δείκτη μάζας σώματος σε ένα παιδί που είναι πάνω από αυτή εδώ την εκατοστία θέση, θεωρείται υπέρβαρο και όταν είναι πάνω από αυτή θεωρείται παχύσαρκο. Έτσι έχει γίνει λίγο πιο εύκολη η ζωή μας στο να μπορέσουμε να διακρίνουμε ποιο παιδί είναι υπέρβαρο, ποιο είναι φυσιολογικό και ποιο είναι παχύσαρκο. Το ότι έχει αυξηθεί η συχνότητα, αυτό είναι κάτι που το ξέρουμε όλοι, σε όλες τις χώρες, ανεξαιρέτως. Και αν δούμε τις καμπύλες, τα διαγράμματα ανάπτυξης, τα παλιά του 1978 και τα πιο καινούρια του 2001, θα δούμε ότι με μπλε γραμμές είναι τα παλιά και με κόκκινες αντίστοιχα για τα κορίτσια και με μαύρες είναι τα καινούρια. Βλέπετε ότι στην 97η εκατοστία θέση, στην ηλικία των 18 ετών, το βάρος των παιδιών έχει αυξηθεί κατά 17 κιλά. Και μισό από αυτά στα κορίτσια. Το ίδιο και στην 50η εκατοστία θέση. Άρα τα Ελληνόπουλα είναι πολύ πιο βαριά πια. Δεν έγινε όμως κάτι ανάλογο στο ύψος. Τα διαγράμματα του ύψους δεν αλλάξανε πάρα πολύ. Άλλαξε όμως πολύ σημαντικά το βάρος. Επομένως, δεν μπορούμε να χρησιμοποιούμε αυτά τα διαγράμματα του βάρους για να πούμε, όπως παλιά λέγαμε, ότι είναι στην 50η θέση στο ύψος, είναι και στην 50η θέση στο βάρος, είναι μια χαρά. Όχι, δεν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε αυτό πια. Ναι, το ότι είναι στην 50η θέση είναι αληθινό, γιατί έτσι είναι το βάρος πια στα Ελληνόπουλα, αλλά δεν είναι το ιδανικό. Είπαμε ότι έχει αυξηθεί πάρα πολύ η συχνότητα της παιδικής παχυσαρκίας. Εδώ φαίνονται στοιχεία από διάφορες χώρες και φυσικά η Αμερική κρατάει ακόμα τα πρωτεία, εντάξει, και στα κορίτσια και στα αγόρια, και ακολουθεί η Ευρώπη. Και αν δούμε τη χώρα μας, δυστυχώς είμαστε μέσα στις πρώτες στην Ευρώπη και στις ηλικίες 8 με 11, βλέπετε εδώ πέρα, μαζί με την Ιταλία και την Ισπανία, και στις ηλικίες 14 και 17, πάλι με αυτές τις χώρες και με την Μεγάλη Βρετανία. Υπάρχουν πάρα πολλές μελέτες και από τον ελλαδικό χώρο για την συχνότητα της παχυσαρκίας και θα μπορούσα να πω και από όλη την Ελλάδα και τοπικά αλλά και πανελλήνιες μελέτες. Θα αναφέρω μόνο πολύ λίγες από αυτές, τις πιο χαρακτηριστικές. Εδώ είναι μια μελέτη από την ομάδα του κυρίου Κρασά στην Θεσσαλονίκη πριν από 10 χρόνια περίπου, στην οποία φαινόταν ότι έχουμε στο σύνολο περίπου 1 στα 5 παιδιά είναι υπέρβαρο και αυτό το ποσοστό ανεβαίνει ακόμα περισσότερο όταν πρόκειται για αγόρια. Λίγο πιο χαμηλά επίπεδα βρέθηκαν σε αυτή τη μελέτη από την πρώτη παιδιατρική του Πανεπιστημίου Αθηνών και στα στοιχεία αυτά στηρίχτηκαν και τα διαγράμματα, τα καινούρια, τα οποία σας έδειξα πριν και αυτά που χρησιμοποιούμε και είναι στα βιβλιαράκια των παιδιών μας σήμερα. Ενώ σε μια πανελλήνια μελέτη με πολύ περισσότερο κόσμο από την Ελληνική Ιατρική Εταιρεία Παχυσαρκίας, τα ποσοστά είναι κάπου ανάμεσα. Υπάρχει μια πολύ καλή μελέτη από την Κρήτη που συνέκρινε τα ποσοστά του φυσιολογικού βάρους σώματος των υπέρβαρων παιδιών και των παχυσάρκων σε 20 χρόνια, το 82 και το 2002. Δείτε εδώ τι γίνεται όσον αφορά το σύνολο. Από το 20% έχει πάει στο 39%, σχεδόν έχει διπλασιαστεί. Και όσον αφορά το ποσοστό των παχυσάρκων, αυτό έχει τριπλασιαστεί. Είναι φυσικά όλα αυτά τα δεδομένα που θα πρέπει να μας αγχώσουν και όχι μόνο εμάς, αλλά και την πολιτεία για να δούμε τι μπορεί να γίνει. Και μια πολύ πρόσφατη μεταανάλυση, είναι η πρώτη μεταανάλυση για τα ελληνικά δεδομένα, έχει πάρει 25 μελέτες από τις 135 που έχουν δημοσιευτεί είτε στα ελληνικά είτε σε ξενόγλωσσα περιοδικά. Έχουν χρησιμοποιηθεί 220 περίπου χιλιάδες αγόρια και 210.000 κορίτσια και τα ποσοστά αυτά φαίνεται να είναι
περίπου 23,7% υπέρβαρα και 10% παχύσαρκα. 1 στα 10 δηλαδή παιδιά είναι παχύσαρκο και περίπου 1 στα 4 είναι υπέρβαρο. Φαίνεται βέβαια πάλι ότι τα αγόρια είναι λίγο πιο πάνω από τα κορίτσια. Ποια είναι τα αίτια της παιδικής παχυσαρκίας? Το πιο συχνό αίτιο φυσικά, όπως θα πούμε και παρακάτω, είναι τα διατροφικά σφάλματα. Τα εξωγενή, όπως λέμε, αίτια, εξωγενής παχυσαρκία, θα την ακούσετε σε διάφορα παντού να γράφεται. Ψυχοκοινωνικά αίτια και από εκεί και πέρα υπάρχουν και σπάνια αίτια, όπως είναι τα ενδοκρινολογικά νοσήματα, γενετικά σύνδρομα ή μονογονωδιακές διαταραχές που αφορούν το μονοπάτι της λεπτίνης ή της μελανοκορτίνης. Αυτά είναι πολύ σπάνια. Συνηθίζουμε να λέμε ότι αφορούν κάτω από το 2% των παχύσαρκων παιδιών. Παρ' όλα αυτά όμως, είμαστε υποχρεωμένοι να τα έχουμε στο μυαλό μας και να τα ψάχνουμε όταν έχουμε απέναντί μας ένα παχύσαρκο παιδί. Ποια είναι τα ορμονικά αίτια? Φυσικά ο υποθυροειδισμός, που είναι το πρώτο που έρχεται στο μυαλό όλων, δυστυχώς και των γονιών, γιατί όλοι θεωρούν ότι το παιδί τους κάποιο πρόβλημα πρέπει να έχει που παχαίνει και δεν είναι η διατροφή ή η έλλειψη άσκησης. Η υπερκορτιζολεμία, υποθαλαμική βλάβη, ανεπάρκεια αυξητικής ορμόνης και άλλα πιο σπάνια αίτια όπως ο ψευδοϊποπαραθυροειδισμός και ο πρωτοπαθής υπερινσουλινισμός. Εδώ βλέπετε ένα παιδάκι τη διαφορά του μετά την χορήγηση θυροξίνης, πώς άλλαξε το σώμα του, ή είναι δύο δίδυμα αδέρφια, το ένα με ανεπάρκεια αυξητικής ορμόνης και το άλλο χωρίς, και βλέπετε τη διαφορά τους. Το ίδιο παιδί, μετά που βγάλανε το αδένομα της υπόφυσης, που του έκανε το Cushing, και φυσικά πιο σπάνια γενετικά σύνδρομα, όπως το Prader-Willi, το Turner, το Lawrence-Moon-Beatle και άλλα πιο σπάνια, όπως το Alstrom, το Cohen, το Carpenter, η οστεοδυστροφία Albright. Δεν θα σας απασχολήσω με αυτά, απλά θα σας δείξω μόνο σαν εικόνα τα παιδιά αυτά. Είναι κάτι είναι σπάνια νοσήματα και θα πρέπει να... Δεν θα διαφύγουν της προσοχής μας, γιατί έχουν και άλλα πράγματα. Συνήθως η έναρξη δεν είναι από τη γέννηση, είναι λίγο μετά η έναρξη της παχυσαρκίας. Το πιο συχνό από αυτά είναι το Prader-Willi και το Turner. Το Prader-Willi έχει σαφέστατα πολύ πιο έντονη παχυσαρκία από ότι το Turner και αυτά είναι πολύ πιο σπάνια. Πραγματικά δεν θέλω να σας κουράσω με τα νοσήματα αυτά. Η λεπτίνη είναι κάτι που έχει ακουστεί πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια και πάλι εδώ όμως τα περιστατικά με ανεπάρκεια λεπτίνης είναι εξαιρετικά λίγα. Γιατί στην παχυσαρκία έχουμε αντίσταση στη λεπτίνη, έχουμε υπερβολικά πολύ ψηλά επίπεδα λεπτίνης και όχι ανεπάρκεια. Αλλά βλέπετε τη διαφορά σε ένα παιδί που πραγματικά έχει ανεπάρκεια λεπτίνης στον 3ο χρόνο της ζωής του και στον 7ο χρόνο της ζωής του που έχει πάρει λεπτίνη. Πώς εκτιμούμε το υπέρβαρο παιδί το οποίο έρχεται στο γιατρό? Καταρχήν πρέπει να δούμε το BMI του και να το κατατάξουμε αν πρόκειται για υπέρβαρο ή για παχύσαρκο. Θα πρέπει να αποκλείσουμε την πιθανότητα του να υπάρχει ένα ενδογενές αίτιο παχυσαρκίας, όπως αυτά που αναφέραμε, να εκτιμήσουμε προδιαθεσικούς παράγοντες για επιπλοκές και να ελέγξουμε για επιπλοκές. Αυτά είναι τα 4 πράγματα που πρέπει να κάνουμε με ένα παιδί που έχουμε μπροστά μας. Και ξεκινάμε πάντα από το ιστορικό. Πότε ξεκίνησε, τι διάρκεια έχει, αν υπάρχει ιστορικό βλάβης του κεντρικού νευρικού συστήματος, αν υπάρχει ιστορικό πρωινής κεφαλαλγίας ή και εμέτων, γιατί μπορεί να σκεφτούμε ότι υπάρχει κάποιος όγκος στον υποθάλαμο, διαταραχών της όρασης που να πιέζει κιόλας και το οπτικό χίασμα, πολυουρία, πολυδιψία για άπειο διαβήτη, ιστορικό κόπωσης, μειωμένης επίδοσης στο σχολείο, δυσανοχή στο κρύο, δυσκυλιώτες, ξηρότητα δέρματος. Αυτά έχουν να κάνουν με διαταραχή του θυροειδούς, με υποθυροειδισμό, πιθανό υποθυροειδισμό, ψυχοκινητική καθυστέρηση σε κάποια σύνδρομα ή η επίδοση στο σχολείο, πάντα πρέπει να τη ρωτάμε. Αν υπάρχουν διαταραχές συμπεριφοράς, όρασης, ακοής, η εφηβεία, άρχισε, δεν άρχισε και σε τι στάδιο βρισκόμαστε, αν έχουν πάρει κάποια φάρμακα, ιστορικό απνιών στον ύπνο, ιστορικό υπερφαγίας που δηλώνει διαταραχή από τον υποθάλαμο και φυσικά πάντα θα πρέπει να πάρουμε ένα πολύ καλό ιστορικό για το τι τρώει το παιδί και αν αθλείται και πόσο. Εκεί
Τις περισσότερες φορές η απάντηση είναι «δεν τρώει πολύ». Θα πρέπει να ρωτήσουμε, ωραία, για πείτε μας σήμερα τι έφαγε. Πόσο συχνά μπορεί να τρώει χαζούλικα, όπως λέω κι εγώ. Δηλαδή σοκολατίτσα, κιντεράκι ή όλα αυτά. Πόσο συχνά μένει στη γιαγιά και στον παππού. Πόσο συχνά πηγαίνει για άσκηση, γιατί το ότι πάει η άσκηση θα σου το πούνε. Αλλά στην πράξη όμως μπορεί να είναι η άσκηση 3 και 4 φορές τη βδομάδα και το παιδί να καταλήγει να πάει 1. Γιατί είναι άρρωστο συνέχεια, γιατί δεν προλαβαίνουν οι γονείς, γιατί. Τι είδους άσκηση κάνει. Μπορεί να ακούσεις απαντήσεις του τύπου υπασία, του τύπου δεν ξέρω κι εγώ τι, αλλά θα πρέπει να πάρουμε ένα πολύ λεπτομερές ιστορικό για να δούμε τι γίνεται με το ισοζύγιο προσλαμβανομένων και καταναλούμενων. Και φυσικά το ψυχοκοινωνικό ιστορικό. Το οικογενειακό ιστορικό είναι πολύ σημαντικό. Αν υπάρχει παχυσαρκία στην οικογένεια, αν υπάρχει διαβήτης, τύπου 2, καρδιαγγειακά νοσήματα, υπερλιπιδαιμίες, υπέρταση και ιστορικό πολυκυστικών οθικών στη μαμά ή σε κάποια άλλη γυναίκα της οικογένειας. Δηλαδή αδερφή της μαμάς, αδερφή του μπαμπά. Ποια είναι η ομάδα υψηλού κινδύνου? Παιδιά που έχουν παχύσαρκους γονείς. Όταν έχουμε αυξημένο χρόνο στην τηλεόραση ή στο DVD ή στα video games. Όταν δεν έχει θυλάσει, όταν δεν ασκείται, όταν κάνει κακή διατροφή, έλλειψη ύπνου, μικρό ή μεγάλο βάρος γέννησης, όταν η μαμά είχε διαβήτη κατά την κύηση, παιδιά που έχουν κινητικά προβλήματα, παιδιά που έχουν σαχαροδιαβήτη τύπου 1, παιδιά που έχουν επιζήσει από κακοήθη νοσήματα και έχουν ακτινοβοληθεί στην περιοχή της υπόφυσης, οπότε συνήθως έχουν υποθαλαμική βλάβη, γενετικά νοσήματα που σχετίζονται με παχυσαρκία ή παιδιά που παίρνουν χρόνια κορτικοστεροειδή. Όλα αυτά τα παιδιά είναι στην ομάδα υψηλού κινδύνου για να κάνουν παχυσαρκία. Αν δούμε πώς συσχετίζεται η παχυσαρκία των γονιών με την παχυσαρκία των παιδιών, βλέπετε ότι όταν κανένας από τους 2 γονείς δεν είναι παχύσαρκος, τα ποσοστά είναι αρκετά πιο μικρά. Και βλέπετε πώς ανεβαίνουν τα ποσοστά, ιδιαίτερα στην ηλικία μετά των 3 ετών, γιατί σε μικρότερες ηλικίες φοβούνται κατά κάποιο τρόπο να τους δώσουν απίστευτα πολύ χαζή τροφή, εντάξει. Στην ηλικία μετά των 3 ετών πώς ανεβαίνουν τα ποσοστά και ιδιαίτερα στην κατηγορία που και οι 2 γονείς είναι παχύσαρκοι, αυτό έχει διπλασιαστεί. Πόσο καιρό περνάνε μπροστά στην τηλεόραση? Εδώ είναι τα ποσοστά των παιδιών κάτω των 3 που περνάνε αντίστοιχα κάτω από 1 ώρα, 1 με 2 ώρες, 2 με 3 ώρες τηλεόραση και ούτω καθεξής, μέχρι και πάνω από 4, ευτυχώς είναι πολύ μικρό. Και εδώ, σε ηλικία 3 με 5 ετών, έχει βρεθεί από αυτή τη μελέτη ότι τα παιδιά που παρακολουθούν πάνω από 2 ώρες τηλεόραση, τουλάχιστον 2, την ημέρα, προσλαμβάνουν πολύ περισσότερες θερμίδες από εκείνο που παρακολουθούν λιγότερο. Άρα έχουν μεγαλύτερη πιθανότητα να κάνουν παχυσαρκία. Ο θυλασμός. Από την μελέτη αυτή που βλέπετε, φαίνεται ότι αγόρια και κορίτσια που θύλασαν για τουλάχιστον 3 μήνες είχαν κατά 70 και 80% αντίστοιχα μείωση της πιθανότητας να γίνουν υπέρβαρα και παχύσαρκα. Κορίτσια με βάρος γέννησης πάνω από 3,5 κιλά είχαν 2,5 φορές μεγαλύτερη πιθανότητα να γίνουν υπέρβαρα ή παχύσαρκα. Άρα είναι σημαντικό. Η διάρκεια του ύπνου. Όταν έχουμε διάρκεια ύπνου κάτω από 12 ώρες το 24ωρο, αυτό αποτελεί παράγοντα κινδύνου για παχυσαρκία και αναπόθεση σωματικού λίπους σε παιδιά προσχολικής ηλικίας. Και μια πολύ σημαντική μελέτη που δείχνει το πώς βλέπουν τα παιδιά, πώς βλέπουν οι γονείς τα παιδιά τους. Αυτό είναι πάρα πολύ σοβαρό, γιατί αν ο γονιός δεν βλέπει το παιδί του για υπέρβαρο ή παχύσαρκο, θα συνεχίσει να το ταΐζει. Σύμφωνα με αυτό εδώ, λοιπόν, τα παιδιά που είχαν σε αυτή τη μελέτη ήταν υπέρβαροι ή παχύσαρκα το 29,9% και το 1,4% ήταν κάτω από τα όρια. Λοιπόν, οι γονείς, τα αντίστοιχα παιδιά, τα ποσοστά όταν ρωτήσαν τους γονείς τι γνώμη έχουν για τα παιδιά τους, το 29,9% έγινε 18,3% και θεωρούσαν ότι το 17,2% των παιδιών ήταν κάτω από τα όρια. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι είναι κάτι που πρέπει να αλλάξει. Πρέπει να αλλάξει το πώς βλέπουν οι γονείς τα παιδιά. Και αυτό δεν είναι εύκολο να αλλάξει αν σκεφτείτε τα διαγράμματα που σας έδειξα και πού έχει φτάσει το βάρος του μέσου όρου των παιδιών τώρα σε σχέση με παλιά. Γιατί όταν θα συγκρίνεις με το διπλανό, το δικό σου το παιδί είναι φυσιολογικό και το διπλανό είναι υπέρβαρο, τα περισσότερα είναι υπέρβαρα δίπλα σου, θα πεις ότι το δικό μου το παιδί είναι κάτω από τα όρια.
Κάτι που δεν ισχύει. Απλά τα άλλα είναι υπέρβαρα. Είναι πάρα πολλές φορές που έρχονται στο ιατρείο γονείς για να μου φέρουν το ένα τους παιδί, το οποίο το θεωρούν ότι είναι κάτω από τα όρια και ότι έχει πρόβλημα, και τελικά δεν ασχολούμαι με αυτό, γιατί αυτό είναι το φυσιολογικό, και ασχολούμαι με το άλλο. Και φυσικά είναι πολλοί που δεν τους αρέσει αυτό και δεν ξανάρχονται. Αλλά είναι κάτι που πρέπει να αλλάξει, και θα αλλάξει από όλους τους γιατρούς που περνάνε. Όχι μόνο από τον παιδίατρο και από τον γυναικολόγο, από εσάς που μπορεί να έρθουν και να κάνουν κάποια εξέταση και θα πρέπει να βρείτε λίγο χρόνο για να τους πείτε κάτι, και ούτω καθεξής. Είναι μεταδοτική η παχυσαρκία? Εντός εισαγωγικών. Μπορείς να πεις ναι, γιατί ανάλογα με το ποιος είναι παχύσαρκος, αν είναι ο γείτονας ή ο σύζυγος ή ο αδερφός ή ο φίλος ή ο κολλητός, αυξάνεται αντίστοιχα η πιθανότητα να γίνεις και εσύ παχύσαρκος. Και βλέπετε ότι αν ο κολλητός μας είναι, έχουμε πάρα πολύ μεγάλη πιθανότητα. Αυτό ισχύει για τα παιδιά ακόμη περισσότερο. Και τελειώντας από το ιστορικό, περνάμε στην κλινική εκτίμηση. Το σημαντικότερο από όλα για μας, τα παιδιά, είναι να δούμε το ύψος και το βάρος και να χρησιμοποιήσουμε τα διαγράμματα. Έτσι λοιπόν, βάζοντας τα σωματομετρικά τους πάνω στο διάγραμμα, μπορούμε από την αρχή να πούμε αν αυτό το παιδί μας προβληματίζει και πρέπει να ψάξουμε κάποιο άλλο αίτιο πέρα από τα εξωγενή αίτια ή όχι. Όταν βλέπουμε λοιπόν ένα παιδί το οποίο το ύψος του είναι στα κατώτερα και το βάρος του στα ανώτερα, σε αυτό το παιδί, και έχει τόσο μεγάλη διαφορά, σε αυτό το παιδί πρέπει να σκεφτεί κανείς ότι υπάρχει κάποιο ενδεχομένως πρόβλημα. Άρα μπορεί, παραδείγματος χάρη, μια υποθαλαμική βλάβη να είναι πιθανή. Θα δεις και όλα τα υπόλοιπα. Όπως επίσης και σε αυτό εδώ το παιδί, που βλέπεις ξαφνικά να αρχίζει, ενώ είχε σταθερό ρυθμό, να αρχίζει ο ρυθμός του ύψους να πέφτει και το βάρος να είναι αυξημένο. Σε αυτό εδώ το παιδί όμως είναι πέρα για πέρα βέβαιο ότι δεν υπάρχει κανένας άλλος παράγοντας πέρα από τα εξωγενή αίτια. Και είναι κάτι που το βλέπουμε πάρα πολύ συχνά, εκεί, μετά την ηλικία των 2, να αρχίσει το βάρος να ξεφεύγει προς τα πάνω, ενώ το ύψος ακολουθεί την πορεία του. Όταν βλέπουμε ένα τέτοιο διάγραμμα, δεν χρειάζεται να δούμε και υπερβολικά πολλά πράγματα για να καταλάβουμε την αιτία της παχυσαρκίας, έστω και αν οι γονείς κόπτονται ότι το παιδί αυτό δεν τρώει και κινείται. Συνεχίζοντας, θα πρέπει να δούμε αν υπάρχει κεντρική κατανομή του λίπους, αν υπάρχουν δύσμορφα χαρακτηριστικά που θα μας κάνουν να σκεφτούμε κάποιο από τα σύνδρομα που είπαμε, το χρώμα των μαλλιών, πάλι για τον ίδιο λόγο, να κάνουμε σταδιοποίηση της εφηβείας, να ελέγξουμε τα γεννητικά όργανα, να δούμε για μελανίζουσα ακάνθωση, υπερτρίχωση, ραγάδες και να μετρήσουμε την αρτηριακή πίεση. Μελανίζουσα ακάνθωση είναι μελάχρωση και πάχυνση του δέρματος σε περιοχές όπως ο λαιμός, το βλέπετε εδώ, οι μασχάλες, γόνατα, αγκώνες, βουβονική χώρα, ραχαία επιφάνεια του χεριού, βλέφαρα, χείλη και εδίο. Είναι αυτό που λέει ο κόσμος δερματίτιδα από τον υδρότα. Όμως είναι ένα πολύ σημαντικό κλινικό έβριμα που σχετίζεται με αντίσταση στην ινσουλίνη. Όταν έχουμε υψηλά επίπεδα ινσουλίνης, έχουμε ενεργοποίηση των υποδοχέων του IGF-1 στα κερατινοκύτταρα και στους συνοβλάστες, υπερκεράτωση και προπλασία του δέρματος. Και η εντόπιση της μελανίζουσας ακάνθωσης σε περιοχές όπως ο λαιμός και η μασκάλη καταδεικνύουν ότι η τριβή και η εφίδρωση έχουν καθοριστικό ρόλο στην εκδήλωσή της. Άρα, όταν έχουμε αυτό το έβριμα, είναι ένα έβριμα πολύ σημαντικό που μας κάνει να σκεφτούμε ότι σε αυτό το άτομο υπάρχει αντίσταση στην ινσουλίνη. Αφού έχουμε λοιπόν δει το παιδί, θα πρέπει να σκεφτούμε και ποιες μπορεί να είναι οι συνέπειες, οι πιθανές επιπλοκές από την παχυσαρκία και θα πρέπει να τις αναζητήσουμε. Καταρχήν, πώς επηρεάζει η παχυσαρκία την αύξηση και την εφηβεία. Έχουμε επιτάχυνση της αύξησης στα προεφηβικά παιδιά και της οστικής ορίμανσης. Αυτό που λέγανε λοιπόν παλιά, ότι δεν πειράζει, άστο να παχύνει γιατί θα το ρίξει μπόι, άστο να έχει κυλίτσα γιατί θα τα ρίξει μπόι, ναι, εν μέρη, έχει μια δόση αλήθειας. Γιατί παροδικά έχουμε επιτάχυνση της οστικής ορίμανσης και τα παιδιά αυτά πραγματικά παίρνουν πιο γρήγορα ύψος. Όμως, επειδή προάγεται η οστική ορίμανση, έχουμε πρώιμη σύγκληση των επιφύσεων και το τελικό ανάστημα σίγουρα δεν θα είναι καλύτερο. Άρα,
πρώιμη έναρξη της εφηβείας και της εμειναρχής στα κορίτσια. Στα αγόρια όμως, αν έχουμε ιδιαίτερα έντονη κατάσταση, δηλαδή παχυσαρκία, πολλές φορές μπορεί να έχουμε καθυστερημένη έναρξη εφηβείας και θα πρέπει αυτά τα παιδιά να χάσουν λίγο βάρος για να προαχθεί η εφηβεία τους. Και φυσικά αυτό που τους ενοχλεί πάρα πολύ είναι η γυναικομαστία. Γνωρίζετε όλοι ότι στον οργανισμό όλων μας τα ανδρογόνα και τεστοστερόνη μέσω της αρωματοποίησης μετατρέπονται σε ιστρογόνα. Όταν έχουμε αρκετό λιπόδι ιστό, τότε αυτό γίνεται πιο έντονα και γι' αυτό και στα αγόρια στην εφηβεία, σε φυσιολογικά παιδιά που δεν είναι παχύσαρκα, μπορεί να έχουμε σε ένα ποσοστό ακόμη και 60% φυσιολογική γυναικομαστία εφηβείας. Αυτό τώρα στα παχύσαρκα παιδιά γίνεται πολύ πιο έντονο και δεν υποχωρεί και εύκολα. Όσον αφορά τώρα το μεταβολισμό της γλυκόζης, έχουμε, όπως είπαμε, αντίσταση στην ινσουλίνη. Έχουμε ελαττωμένη ανοχή γλυκόζης και εμφάνιση σαχαρόδι διαβήτη τύπου 2. Δυστυχώς, έχουμε αρχίσει να βλέπουμε παιδιά με σαχαρόδι διαβήτη τύπου 2. Βέβαια, στη χώρα μας δεν είναι υψηλό το ποσοστό, είναι πάρα πολύ λίγα τα περιστατικά, ευτυχώς, αλλά υπάρχουν πληθυσμοί που μπορεί και γενετικά να είναι καθορισμένα για να κάνουν διαβήτη τύπου 2, όπως οι Ισπανόφωνοι στην Αμερική, παραδείγματος χάρη, και εκεί τα ποσοστά έχουν ανέβει πάρα πολύ. Το θετικό οικογενειακό ιστορικό για διαβήτη τύπου 2 και η κεντρική κατανομή του λίπους αυξάνουν σημαντικά τον κίνδυνο. Βλέπουμε τα επίπεδα της ινσουλίνης ανάλογα με το πόσο αυξάνεται ο BMI. Εδώ είναι οι εκατοστιαίες θέσεις και όχι το νούμερο του BMI. Βλέπετε ότι πάνω από την 25η, που λέμε ότι είναι υπέρβαρα, πόσο αυξάνονται τα επίπεδα της ινσουλίνης και έχουμε την κατάσταση αυτή που λέμε ότι υπάρχει αντίσταση στην ινσουλίνη. Η αντίσταση στην ινσουλίνη φαίνεται να είναι συχνό φαινόμενο μεταξύ παχύσαρκων παιδιών και εφήβων και η συχνότητά της ανέρχεται στο 30% των παχύσαρκων και πάνω από 50% σε περιπτώσεις σοβαρής παχυσαρκίας. Η κεντρική παχυσαρκία κατέχει κυρίαρχο ρόλο στην εκδήλωση της αντίστασης στην ινσουλίνη. Η εκτίμηση της παρουσίας της γίνεται με τον δείκτη HOMA-IR, ο οποίος υπολογίζεται με αυτούς εδώ τους τύπους, ανάλογα με το αν η γλυκόζη είναι σε μιλιμόλ ανά λίτρο ή εμείς χρησιμοποιούμε παντού στην Ελλάδα το μιλιγκράμμ ανά DL, άρα αυτός είναι ο τύπος για τον υπολογισμό του HOMA-IR και να δούμε αν έχουμε αντίσταση στην ινσουλίνη ή όχι. Σε προεφηβικά παιδιά θα πρέπει να είναι κάτω από 2,5, σε εφήβους κάτω από 4. Επομένως μπορούμε να τον υπολογίζουμε. Παρατηρείται όλο και αυξανόμενη συχνότητα του διαβήτη τύπου 2 στα παιδιά. Σε άτομα με διαβήτη, το 10% όταν είναι παιδιά έχουν διαβήτη τύπου 2 και το 90% των ενηλίκων, άρα κυρίως μιλάμε για ενήλικες, αλλά παρόλα αυτά αρχίζουμε να μιλάμε και για παιδιά με τύπου 2 διαβήτη. Οι παράγοντες κινδύνου φυσικά είναι η παχυσαρκία και το θετικό οικογενειακό ιστορικό. Δυστυχώς η έναρξη είναι αργή και ύπουλη. Δεν είναι όπως το διαβήτη τύπου 1, που τα συμπτώματα είναι πάρα πολύ έντονα και μέσα σε μικρό χρονικό διάστημα γίνεται η διάγνωση. Εδώ μπορεί να έχει πολλά χρόνια και φυσικά το 110, 15, 20 και 25 και κάτω από 180 ζάχαρο δεν θα έχει κανένα σύμπτωμα, αλλά αυτό μπορεί να υπάρχει για πολλά χρόνια και όταν θα φτάσει να διαγνωστεί να έχουμε ήδη τις επιπλοκές μας. Αρχίζει ως αντίσταση στην ινσουλίνη, προλαμβάνεται και αντιμετωπίζεται με διατροφή, άσκηση και φάρμακα φυσικά, όπως η μετφορμίνη που έχουμε αρχίσει να το δίνουμε σε πάρα πολλούς εφήβους και σε λίγο μεγαλύτερα παιδιά. Τελικά όμως μπορεί να χρειαστεί και χορήγηση ινσουλίνης. Στις Ηνωμένες Πολιτείες φαίνεται το 1 τρίτο των νέων περιστατικών διαβήτη σε παιδιά και εφήβους αφορούν διαβήτη τύπου 2. Στην Ιαπωνία έχουν αυξηθεί τρομακτικά τα περιστατικά και γιατί μιλάω για την Ιαπωνία, γιατί στην Ιαπωνία είναι μια χώρα που έχουμε χαμηλή επίπτωση σε διαβήτη τύπου 1 και υψηλή σε τύπου 2, αλλά και πάλι και εδώ βλέπετε ότι έχει αυξηθεί κατά 35 με 40% τεράστια αύξηση. Για κάθε επιπλέον κιλό που προστίθεται στο βάρος, ο κίνδυνος εμφάνισης διαβήτη τύπου 2 αυξάνεται κατά 4,5 με 9%. Είναι πάρα πολύ ψηλά τα ποσοστά αυτά. Και φυσικά φαίνεται ότι έχει αυξηθεί πάρα πολύ και ο αριθμός.
Ποια είναι τα κριτήρια της διάγνωσης? Όταν έχουμε σε μια τυχαία μέτρηση ζαχάρου πάνω από 200 μιλιγκράμμα ανά-DL και υπάρχουν και συμπτώματα, αν το ζάχαρο νηστείας είναι περισσότερο από 126 μιλιγκράμμα ανά-DL, ή φυσικά αν κάνουμε καμπύλη γλυκόζης και το δούμε στις 2 ώρες με τιμή πάνω από 200. Αυτό είναι κάτι που γνωρίζετε. Στα παιδιά βέβαια, στην καμπύλη γλυκόζης δεν δίνουμε 75 γραμμάρια, αλλά το προσαρμόζουμε στο βάρος του. Δίνουμε 1,75 γραμμάρια στο κιλό. Δηλαδή, αν είναι 10 κιλά, θα πρέπει να πάρει 17,5 γραμμάρια. Αν είναι 20 κιλά, θα πρέπει να πάρει 35 γραμμάρια γλυκόζης. Και οι χρόνοι είναι, όπως τους ξέρετε, 0, 30, 60, 90 και 120. Καλό όμως είναι να ζητάμε και ινσουλίνη μαζί παράλληλα, όχι μόνο ζάχαρο. Να προσδιορίζεται και η ινσουλίνη. Τώρα, αν δεν την έχει ζητήσει ο κλινικός γιατρός, ναι, δεν ξέρω πόσο εύκολο είναι να πείτε στους γονείς ότι πρέπει να γίνει. Αυτό που θα μπορούσατε να κάνετε όμως είναι να κρατήσετε λίγο ωρό και να το συζητήσετε με τον κλινικό γιατρό. Και να πείτε μήπως θα θέλατε. Μην νομίζετε, πολλές φορές δεν το σκέφτεται κανείς. Γιατί αλλάζουν πάρα πολύ τα δεδομένα σε μια καμπύλη ζαχάρου. Μπορεί να είναι ένας τύπου 1 διαβήτης και όχι τύπου 2. Τώρα, όσον αφορά τα λιπίδια, έχουμε αύξηση των τριγλικεριδίων, ελάττωση της HDL και αύξηση της LDL και φυσικά η κεντρική κατανομή του λίπους και η ύπαρξη θετικού οικογενειακού ιστορικού πρώιμης έναρξης στεφανίας νόσου αυξάνουν σημαντικά τον κίνδυνο. Φαίνεται όμως ότι όταν ο BMI αυξάνεται πάνω από την 85η εκατοστία θέση, και τα τρία αυτά αυξάνονται πάρα πολύ. Το ίδιο ισχύει και για την υπέρταση. Φυσικά όταν έχουμε θετικό οικογενειακό ιστορικό αυξάνεται πολύ ο κίνδυνος, αλλά και πάλι όταν ο BMI ξεπερνάει την 25η εκατοστία θέση έχουμε ραγδαία αύξηση των τιμών της πίεσης. Άλλο πρόβλημα είναι η άπνοια στον ύπνο. Αφορά περίπου το 17% των παχύσαρκων παιδιών και εφήβων. Αυτό πώς μπορούμε να το καταλάβουμε? Ροχαλίζουν τα παιδιά και θα πρέπει να ρωτήσουμε τη μαμά αν σταματάει η αναπνοή τους. Δεν μπορεί να το πει, αλλά αν δει ότι σταματάει το ροχαλιτό για κάποια ώρα και νιώθει ότι δεν ακούει τίποτα από το παιδί, τότε αυτό είναι μια ένδειξη ότι πραγματικά μπορεί να υπάρχει άπνοια. Και από εκεί και πέρα θα πρέπει να απευθυνθεί σε κάποιο ιατρείο όπου κάνουν μελέτη ύπνου για να δει σε τι επίπεδα είναι σημαντικό αυτό το πρόβλημα της άπνοιας. Σίγουρα όμως, χάνοντας βάρος, αυτό βελτιώνεται πάρα πολύ. Το ροχαλιτό, είπαμε, αποτελεί το συχνότερο σύμπτωμα και από εκεί και πέρα νυχτερινή ενούρηση, μειωμένη επίδοση στο σχολείο και πνηλία κατά τη διάρκεια της μέρας αναφέρονται συχνά. Άλλες συνέπειες της παιδικής παχυσαρκίας στα παιδιά και στους εφήβους είναι στις έφηβες, το σύνδρομο πολυκυστικών οθικών, με πάρα πολλά προβλήματα, με διαταραχές στον κύκλο, με υπερανδρογονεμία, αντίσταση στην ινσουλίνη. Έχουμε ορθοπαιδικά προβλήματα κυρίως στις καταγόνια αρθρώσεις, που έχουμε ρεβογονία. Μπορεί να έχουμε επιφυσιολίσθηση της κεφαλής του μυριαίου. Επίσης, άλλο πρόβλημα είναι η καλοήθηση ενδοκράνια υπέρταση, η λιπώδης διήθηση του ύπατος, γιατί όταν αρχίζει να αυξάνει το λίπος στον οργανισμό μας, μέχρι κάποιο σημείο αρχίζει να αυξάνεται το μέγεθος των λιποκυτάρων. Τα λιποκύτταρα όμως μέχρι κάποιο βαθμό μπορούν να αυξηθούν, να μεγεθυνθούν όπως λέμε. Από εκεί και πέρα τα λιπαρά οξέα θα πάνε κι αλλού. Θα πάνε και θα διηθήσουν άλλα όργανα. Το πρώτο πράγμα είναι το ύπαρ, το πρώτο όργανο. Οπότε έχουμε λιπώδη διήθηση του ύπατος, μπορεί να έχουν χολολιθίαση, γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση και φυσικά το τεράστιο κεφάλαιο των ψυχοκοινωνικών προβλημάτων, της κατάθλιψης των παιδιών από κάποια ηλικία και πέρα, ιδιαίτερα στην εφηβεία, το ότι τα πειράζουν τα υπόλοιπα, αυτό το bullying που έχουμε αρχίσει να τα ακούμε για όλο και περισσότερους λόγους να γίνεται στο σχολείο, είτε γιατί το παιδί μπορεί να είναι πιο κλειστό σαν χαρακτήρας, είτε γιατί είναι παχύσαρκο, είτε γιατί δεν μπορεί να κάνει κάποια πράγματα που τα κάνουν τα άλλα παιδιά. Τώρα, περνάμε στον εργαστηριακό έλεγχο. Τι μας ενδιαφέρει όσον αφορά τα εργαστηριακά από τα παιδιά αυτά? Το πρώτο πράγμα που κοιτάζουμε
είναι η οστική ηλικία. Μετά από τα διαγράμματα είπαμε, θα δούμε την οστική ορίμανση του παιδιού. Και από εκεί και πέρα, σίγουρα θα πρέπει να ελέγξουμε την θηροειδική λειτουργία. Μια TSH και μια free TAF4 είναι μια χαρά. Μπορεί να δώσουμε και μια ολική TAF3, αλλά και μόνο με τα δύο αυτά είμαστε ικανοποιημένοι. Έλεγχο για υπερκορτιζολεμία. Αυτά τώρα είναι τα εργαστηριακά όσον αφορά τη διερεύνηση του αιτίου, εφόσον σκεφτούμε ότι δεν είναι απλή εξωγενής παχυσαρκία. Ασβέστιο, φωσφόρο και παραθορμόνη, για να σκεφτούμε κάποιον ψευδοϊποπαραθυροειδισμό. Δοκιμασίες πρόκλησης αυξητικής ορμόνης θα γίνουν αν το παιδί είναι κοντό και έχουμε στο μυαλό μας κάτι τέτοιο, ότι μπορεί να υπάρχει αυτός ο παράγοντας. Η λεπτίνη τώρα, είπαμε ότι είναι πάρα πολύ σπάνιο το να έχουμε ανεπάρκεια λεπτίνης. Αυτό που θα βρούμε αν την κάνουμε θα είναι να έχουμε πάρα πολύ ψηλά επίπεδα λεπτίνης, γιατί υπάρχει αντίσταση. Αλλά στην περίπτωση που θα σκεφτούμε ότι μπορεί αυτό το παιδί να έχει, θα δώσουμε. MRI υποθαλάμου υπόφυσης φυσικά σε αντίστοιχες περιπτώσεις που μπορεί να σκεφτούμε ότι υπάρχει πρόβλημα από πάνω, καριότυπος και έλεγχος DNA για συγκεκριμένα γενετικά σύνδρομα και γονιδιακές διαταραχές. Αυτά, όπως βλέπετε, δεν τα έχω με έντονη γραμματοσυρά, γιατί δεν χρειάζεται συνήθως να τα δώσουμε παρά μόνο σε περιπτώσεις που από το ιστορικό και από την κλινική εξέταση οδηγούμαστε προς κάτι τέτοιο. Αυτό όμως που συνήθως κοιτάζουμε είναι πιθανή έβρεση επιπλοκών. Άρα θα πρέπει να δούμε το ζάχαρο και την ισουλίνη νηστείας και να προσδιορίσουμε και το HOMA-IR, τα λιπίδια του ορού οπωσδήποτε, υπατικές δοκιμασίες, τρανσαμινάσες, γάμα-GT, αλκαλική φωσφατάση και ανάλογα με αυτό θα χρειαστεί και ένα υπερηχογράφημα ύπατος. Τώρα, καμπύλη ανοχής γλυκόζης, ανάλογα με τα αποτελέσματα από το ζάχαρο και την ισουλίνη νηστείας. Σε περίπτωση που έχουμε έφηβες, θα πρέπει να ελέγξουμε για πολυκυστικές, άρα θα πρέπει να δούμε και τα ανδρογόνα και την SHBG και την LH και την FSH. Αν έχει κύκλο, θα πρέπει να γίνει στην 3η με 5η μέρα του κύκλου, αν έχει σταθερό κύκλο. Αν δεν έχει σταθερό κύκλο, τότε θα το κάνουμε οποιαδήποτε στιγμή. Πάντα δίνουμε την ολική τεστοστερόνη και την SHBG για να ελέγξουμε και να υπολογίσουμε την ελεύθερη τεστοστερόνη. Και από εκεί και πέρα μπορεί να χρειαστεί να κάνουμε και μελέτη ύπνου, αν έχουμε υπόνοια ότι υπάρχουν άπνοιες στον ύπνο. Πότε παραπέμπεται το παιδί σε ειδικό? Αν υπάρχουν επιπλοκές, αν το ύψος είναι κάτω από τη 10η θέση ή κοντό για το δυναμικό της οικογένειας ή ελαττωμένος ο ετήσιος ρυθμός αύξησης, όπως είδατε στις καμπύλες που έδειξα, αν υπάρχει πρώιμη ή καθυστερημένη έναρξη εφηβείας, αν υπάρχει υπόνοια γενετικής ή ενδοκρινικής ανομαλίας, αν υπάρχει σοβαρή και προϊούσα παχυσαρκία σε ηλικία κάτω των 2 ετών και φυσικά σε οποιαδήποτε σοβαρή ανησυχία. Πώς τα αντιμετωπίζουμε? Θα πρέπει να διαχωρίσουμε τα παιδιά που είναι μικρά, κάτω των 7 ετών, με τα παιδιά που είναι πάνω των 7 ετών. Αν έχουμε απλά στα 2 με 7 υπέρβαρο, τότε αυτό που θέλουμε είναι διατήρηση του βάρους του σώματος και καθώς μεγαλώνει θα φτάσει να έχουμε καλή αναλογία βάρους και ύψους. Αν είναι παχύσαρκο και δεν έχει επιπλοκές, πάλι θα κάνουμε το ίδιο. Αν έχει όμως επιπλοκές, θα συστήσουμε απώλεια βάρους, η οποία βέβαια θα είναι πολύ πολύ μικρή. Αν όμως έχουμε παιδιά που είναι πάνω από 7 ετών, τότε στην περίπτωση του παχύσαρκου παιδιού πάντα συνιστούμε απώλεια βάρους. Στην περίπτωση του υπέρβαρου, αν έχει επιπλοκές, πάλι το ίδιο, και αν δεν έχει, διατήρηση. Πόσο βάρος? Λέμε ότι μέχρι 7 κιλά το χρόνο, ανάλογα φυσικά με το ποιο είναι το βάρος του παιδιού. Συνήθως από τα κιλά, τα παραπανίσια που έχει, ζητούμε να χαθούν τα μισά μέσα στον επόμενο 1-1,5 χρόνο. Ούτως ώστε το παιδί σιγά σιγά θα έρθει εκεί που θέλουμε. Γιατί δεν είναι καλό να τα χάσει γρήγορα. Σαφέστατα, και αν πας και του κόψεις τα πάντα, θα χάσει. Και δυστυχώς υπάρχουν πάρα πολλοί διαιτολόγοι που απαιτούν να χαθούν πολλά κιλά. Και οι μαμάδες είναι ευχαριστημένες. Το πρώτο που θα γίνει θα είναι αυτό να έχει αντίκτυπο άσχημο στην ανάπτυξη αυτού του παιδιού. Γιατί η απότομη απώλεια βάρους αποτελεί ένα στρες για τον οργανισμό και το στρες μπορεί να καταστήλει και τον άξονα της αύξησης. Από εκεί και πέρα θα τα πάρει πάρα πολύ γρήγορα μετά. Άρα δεν γίνεται να κάνουμε κάτι τέτοιο. Θα πρέπει να χάνονται σταδιακά.
και γι' αυτό θα πρέπει ουσιαστικά να μάθουν οι γονείς, το παιδί και η οικογένεια όλοι, του πώς να τρώει και πώς να κινείται σε καθημερινή βάση και αυτό να μην αλλάξει. Αυτός είναι ο στόχος μας. Τι μέτρα πρόληψης? Προαγωγή του μητρικού θυλασμού, ενημέρωση των γονέων για τη σπουδαιότητα της σωστής διατροφής και της άσκησης. Ιδιαίτερη προσοχή θα πρέπει να δοθεί στην νηπιακή ηλικία, όταν το παιδί αποκτά συνήθειες για αποφυγή υπερθερμιδικών τροφών. Αυτό το μπισκοτάκι του Μιράντα που μπαίνει από τον 6ο, 7ο, 8ο μήνα μέσα στη φρουτόκρεμα για να γίνει πιο γλυκιά η φρουτόκρεμα και να τη φάει. Αυτό το γάλα, το πολύ έτσι ευχάριστο στη γεύση, το οποίο αρχίζουν να πίνουν μετά τον πρώτο χρόνο ζωής και φτάνουν κάποια στιγμή και δεν μπορούν να πιούν άλλο γάλα εκτός και να έχει γεύση βανίλιας. Και όλα αυτά τα προϊόντα που μπαίνουν, τα γιαουρτάκια με τα διάφορα μέσα, τα μπισκοτάκια τα παιδικά, όλα αυτά ουσιαστικά βάζουν το παιδί από πολύ πολύ μικρή ηλικία στη γλυκιά γεύση, μαθαίνεις αυτό και πάρα πολύ δύσκολα αυτό το παιδί θα μάθει να τρώει σωστά. Άρα θα πρέπει να γίνει εκπαίδευση των γονιών, ουσιαστικά από το πριν να γίνουν γονείς, από τότε που η μαμά είναι εγκυμονούσα και φυσικά από την πρώτη στιγμή που θα γεννηθεί το παιδί. Και φυσικά δεν θα πρέπει να γίνει η εκπαίδευση μόνο των γονιών, αλλά και των γιαγιάδων και των παππούδων και όσων ασχολούνται με τα παιδιά. Προσοχή στην ομάδα υψηλού κινδύνου, ενημέρωση των γονιών για τις επιπλοκές της παχυσαρκίας, αυτά πρέπει να τους τα λέμε. Και όχι απλά, ξέρεις, μπορεί να κάνει ζάχαρο κάποια στιγμή, μπορεί να κάνει δεν ξέρω κι εγώ τι. Θα πρέπει να τους τα λέμε πάρα πολύ σοβαρά, ότι ξέρεις, υπάρχει αυτή η πιθανότητα είναι αυξημένη. Ή έχετε εσείς στην οικογένεια, το παιδί σας πρέπει να το προσέξετε ακόμα περισσότερο. Συνειδητή προσπάθεια από όλη την οικογένεια, οδηγίες διατροφής, άσκηση και φυσικά να δοθεί κίνητρο. Οποιαδήποτε αύξηση της δραστηριότητας βοηθά. Προσπάθεια για απόκτηση καινούριων συνηθιών. Το να πάμε με τα πόδια το παιδί στο σχολείο και όχι με το αυτοκίνητο. Να πάρουμε τη σκάλα αντί για το ασανσέρ. Να περπατήσουμε ή να κάνουμε ποδήλατο. Να παροτρύνουμε το παιδί για κάποιο μαθητικό άθλημα και φυσικά εφόσον του παιδιού του αρέσει. Αλλιώς θα πρέπει να διαλέξουμε άλλο άθλημα, γιατί αν δεν του αρέσει θα το σταματήσει ή θα πάει στο άθλημα και δεν θα κάνει τίποτα. Ελάττωση του χρόνου παρακολούθησης τηλεόρασης. Είναι τραγικό να υπάρχουν σπίτια που έχουν τηλεόραση στο παιδικό δωμάτιο. Τραγικό. Έχει αυξηθεί όμως πάρα πολύ το ποσοστό της τηλεόρασης ή της οθόνης στην οποία παίζουν video games στο παιδικό δωμάτιο. Και βλέπεις ότι δεν κοιμούνται νωρίς, κάθονται μέχρι αργά, παίζουν, να μην πω για τους εφήβους, με τα διάφορα έτσι, Facebook, Twitter και ούτω καθεξής που κάθονται μέχρι 2, 3, 4, 5 ώρα το πρωί και παίζουν μεταξύ τους. Ισορροπημένη διατροφή, αυτά θα τα ακούσουμε βέβαια και στη συνέχεια, οπότε δεν θέλω να επεκταθώ. Είναι πράγματα τα οποία τα γνωρίζουμε όλοι, αλλά θα τα ακούσουμε και με μεγαλύτερη λεπτομέρεια. Και νομίζω ότι εδώ θα σταματήσω εγώ. Δεν ξέρω αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι. Νομίζω ότι δεν είχα να πω τίποτα παραπάνω. Νομίζω ότι είπα αρκετά και έχουμε πάρει το μήνυμα. Κάποια ερώτηση από το ακροατήριο που είναι για να γίνει? Αν όχι, να δώσουμε το λόγο στο... Συγχαρητήρια για την ομιλία σας. Μια ερώτηση όσον αφορά πότε θα ζητήσουμε την καμπύλη σαχάρου στα μικρά παιδιά, γιατί μας είπατε ότι πρέπει να χορηγήσουμε μια δοσολογία 17,5 μιλιγκράμμ ανά χιλιόγραμμο βάρους, 1,75 ανά χιλιόγραμμο βάρους, επειδή δεν είναι εύκολο πάντα το παιδάκι να πάρει το διάλειμμα αυτό. Από ό,τι ξέρουμε, στο εμπόριο κυκλοφορούν των 50, 75 και 100 γραμμαρίων κάτι συσκευασίες. Πότε θα ζητηθεί? Λοιπόν, θα ζητήσουμε καμπύλη όταν το ζάχαρο και η ινσουλίνη νηστείας είναι σε επίπεδα που είναι πάνω από τα φυσιολογικά. Δηλαδή, αν έχουμε ένα δείκτη αντίστασης στην ινσουλίνη, ο οποίος είναι υψηλός,
έχεις ένα προεφηβικό παιδί και έχεις ένα απλό δείγμα της νηστείας. Κάνουμε προσδιορισμό ζαχάρου και ινσουλίνης και μέσω του τύπου βγάζουμε το HOMA-IR. Αν έχεις ένα HOMA-IR, το οποίο ενώ θα έπρεπε να είναι μέχρι 2,5, έχεις ένα παιδάκι το οποίο είναι παχύσαρκο, το οποίο έχει μελανίζουσα ακάνθωση, το οποίο έχει ιστορικό στην οικογένεια διαβήτη, και αυτό το παιδί έχει ένα δείκτη αντίστασης, ο οποίος είναι 5, 5,5, 6, δεν συζητάω. Αυτό το παιδί πρέπει να κάνεις καμπύλη, να δεις τι γίνεται. Ο πρώτος, ναι, μεν και για διαβήτη τύπου 2, αλλά αυτό το παιδί μπορεί να έχει οικογενειακό ιστορικό υπερινσουλινισμού. Η αντίσταση στην ινσουλίνη να είναι κάποιο γενετικό νόσημα. Οπότε θα πρέπει να κάνεις και να δεις και ινσουλίνες εκεί. Τώρα, το ίδιο αντίστοιχα και για τους εφήβους. Αν δεις, πρέπει να έχουμε μέχρι 4 και δεις 5, 6, 7, δεν ξέρω κι εγώ πόσο, και εκεί θα πρέπει να γίνει καμπύλη. Αυτό που συνήθως κάνουμε είναι, βλέπουμε το πρώτο δείγμα ζαχάρου και ινσουλίνης νηστείας και αν είναι πάνω από τα όρια, μιλάμε με τους γονείς, τους λέμε ότι ξέρετε υπάρχει αυτό το έβριμα, να κάνουμε λίγο μια προσπάθεια να δούμε μέσα σε 3, 4, 5, 6 μήνες ποια θα είναι η ανταπόκριση, αν το παιδί χάσει βάρος και αθληθεί, να δούμε αν θα αλλάξει και σε περίπτωση που δεν γίνει κάτι, τότε θα πρέπει να κάνουμε την καμπύλη. Η καμπύλη όντως είναι με 1,75 γραμμάρια στο κιλό. Έχετε απόλυτο δίκιο ότι κυκλοφορούν αυτά τα έτοιμα σκευάσματα που έχουν τη γεύση πορτοκαλάδας ή λεμονάδας. Από αυτά μπορείτε όμως, ξέρετε πόσα είναι τα ml, οπότε μπορείτε με τη σύριγγα να βγάλετε και να δώσετε, να υπολογίσετε την ακριβή ποσότητα. Από την εμπειρία μου, τη ζυγισμένη γλυκόζη που διαλύεται, δύσκολα την πίνουνε. Αυτό όμως το πίνουνε πολύ πιο εύκολα. Και φυσικά υπάρχουν και κάποια παιδάκια που μου έχει τύχει να μην μπορεί να πιει τίποτα από αυτά και να προσπαθούμε τη μια καμπύλη, να προσπαθούμε την άλλη, να προσπαθούμε την τρίτη και να μην μπορούμε να τα καταφέρουμε. Εκεί, εγώ προσωπικά και πολλοί συναδελφοί μου χρησιμοποιούμε το Lucozade. Το Lucozade είναι, το ξέρετε, αυτό που χρησιμοποιούν οι αθλητές, το high energy, μπράβο, το οποίο έχει πάλι τους υδατάνθρακες. Δεν έχεις όμως, δεν είναι αξιόπιστο, γιατί δεν έχει μόνο γλυκόζη. Δεν έχει μόνο γλυκόζη. Αλλά προκειμένου να κάνεις μια καμπύλη κάποια στιγμή, που δεν μπορείς με κανέναν άλλον τρόπο, έχουμε φτάσει να χρησιμοποιούμε αυτό το οποίο δεν είναι κάτι που μπορώ να σας το συστήσω ότι πρέπει να το κάνετε. Είναι για πολύ έτσι... Ναι, δηλαδή το έχω χρησιμοποιήσει μία φορά. Δεν μπορώ να πω ότι στηρίχτηκα σε αυτές τις τιμές, αλλά είδα ότι ναι, δεν μπορεί όταν είναι πάνω από 250 να πω ότι είναι κάτω από 200, εντάξει, αντιλαμβάνεστε. Ναι. Αλλά την πορτοκαλάδα και τη λεμονάδα που κυκλοφορούν στο εμπόριο, η εμπειρία μου είναι ότι την πίνουνε χωρίς πρόβλημα, ναι. Και κάτι άλλο που θέλω να πω, ότι τον τελευταίο καιρό έχουμε παρατηρήσει το σάχαρο στα παιδιά, εντάξει, να μην υπερβαίνει τόσο τα όρια, αλλά να κυμαίνεται γύρω στο 100, 102, 105, 108, 98. Σε αυτές τις περιπτώσεις, κάνουμε γλυκοζηλιωμένη, είναι φυσιολογική. Πώς προχωράμε στην προκειμένη περίπτωση? Πάλι θα και σε όχι ιδιαίτερα παχύσαρκα παιδιά. Ναι. Υπάρχουν κάποια παιδιά που μπορεί να έχουν αυξημένη τιμή ζαχάρου, γιατί μπορεί να είναι πάρα πολύ στρεσαρισμένα και το γνωρίζετε. Πότε θα θεωρηθεί αυξημένη? Δηλαδή, όταν έχετε μια τιμή η οποία είναι πάνω από 100. Πάνω από τα όρια. Ναι, όταν είναι μια τιμή η οποία είναι πάνω από 100, αυτό το παιδί το έχουμε στο νου μας. Μάλιστα. Με πολύ απλά λόγια. Όταν έχουμε τιμή πάνω από 100. Οπότε, το συγκεκριμένο παιδί, πρώτα βλέπουμε αν ήταν στρεσαρισμένο. Μπορεί να υπάρχουν παιδιά που μπορεί να μην χτυπιούνται εκείνη την ώρα, αλλά να το σκέφτονται από όλο το βράδυ ότι την άλλη μέρα το πρωί θα πάνε για αιμοληψία. Άρα, ξέρουμε τι παιδί έχουμε απέναντί μας. Δεύτερον, αν έχουμε τιμές οι οποίες είναι τσιμπημένες και μπορούμε να πούμε στους γονείς ότι προσέξτε το λίγο, ελάτε ξανά να το ξαναδούμε μετά από κάνα 2 μήνες, προσέξτε λίγο τη διατροφή, λίγο τα κιλά, λίγο την άσκηση και πάντως τους το λέμε. Δεν είναι ότι εντάξει είναι μέσα στα όρια, φτάνει. Όταν είναι τιμή πάνω από 100, τους δίνουμε λίγο έτσι ένα ερέθισμα να πούνε ότι ή στις τιμές των λιπιδίων αντίστοιχα. Ναι. Δηλαδή όταν έχουμε μια χολυστερίνη η οποία είναι πάνω από 170 ή μια LDL η οποία είναι πάνω από 110,
Εκεί δεν θα πούμε, εντάξει, δεν πειράζει, είναι κάτω από 200. Βλέπουν και τα όρια δίπλα των ενηλίκων, λένε μια χαρά είναι. Εκεί θα πρέπει να τους κλείσουμε και να τους πούμε ότι ξέρετε, έχει ξεπεράσει τα όρια. Έρχονται γονείς και λένε, ξέρετε, έφαγε το βράδυ. Δεν έχει καμία σχέση. Το τι έφαγε το βράδυ με το τι έβγαλε το πρωί το παιδί. Για τη χολυστερίνη γράφουμε κάτω από 180 στα παιδιά. Για τα τριγλικερίδια ή το high-del, σε τι επίπεδα πρέπει να κυμανθεί? Το high-del βασικά θες πάνω από 45. Εντάξει, στα παιδιά. Ναι. Τα τριγλικερίδια? Τα τριγλικερίδια είναι το 150 όπως είναι. 150 είναι όσο δηλαδή στους ενηλίκους. Δεν έχουμε κάποια άλλη, κυρίως γιατί η χολυστερίνη είναι διαφορετική. Ευχαριστώ πολύ. Πάνω στην καμπύλη σακχάρου που μας είπατε, με το όριο των 200 στην δεύτερη ώρα μετά τη φόρτιση. Επειδή εμείς δεν το θεωρούμε διαπραγμάτευτο αυτό, και οι κλινικοί μας είχαν κάνει κάποια παρατήρηση, παίρνουμε υπόψη και τις άλλες τιμές. Δηλαδή, μπορεί στην πρώτη ώρα να ξεφεύγει κάπως προς τα πάνω. Οπότε, δεν το θεωρούμε de facto ότι ξέρεις από το 200 και πάνω είναι διαβητικό το άτομο. Εσείς τι γνώμη έχετε? Τα κριτήρια είναι αυτά. Και από την ISPAD, που είναι η Διεθνής Εταιρεία για το Διαβήτη Παιδιών και Εφήβων, και από την Άντα, τα κριτήρια για την διάγνωση του διαβήτη είναι αυτά τα 3 που σας έδειξα. Είτε να έχεις σε τυχαία μέτρηση μαζί με συμπτώματα πάνω από 200, είτε να έχεις πρωινή τιμή νηστείας πάνω από 126, ή να έχεις 2 ώρες μετά τη φόρτιση με την αντίστοιχη καμπύλη 75 γραμμαρίων πάνω από 200. Σαφέστατα, και έχουμε δει πολλές φορές που μπορεί να ανέβει πάρα πολύ και στις 2 ώρες να μην είναι 200, να είναι παρακάτω. Αυτή είναι η καμπύλη, θα την πεις διαταραγμένη. Δεν είναι δυσανοχή, όπως λέμε το 140 με 200, που είναι δυσανοχή στις 2 ώρες, αλλά και αν έχεις μια καμπύλη η οποία μπορεί να έχει ψηλό ζάχαρο, πάρα πολύ ψηλό ζάχαρο τις πρώτες ώρες και κατεβαίνει μετά, δεν είναι σίγουρα φυσιολογική καμπύλη, αλλά δεν είναι διαβήτης. Τώρα, επίσης, θα πρέπει να δούμε και τις ινσουλίνες αντίστοιχα. Αν σε όλες αυτές τις καμπύλες που κάνατε, βλέπατε τις ινσουλίνες, σε μερικές από αυτές θα παθαίνατε πλάκα. Με το πόσο ψηλά είναι τα επίπεδα, όχι απλά πάνω από 100. Υπάρχουν καμπύλες που μπορεί να δεις, να βλέπεις 200, 300 νούμερα, τα οποία λες υπάρχει περίπτωση να είναι γενετικό το πρόβλημα και να βλέπεις ότι τα παιδιά αυτά χάνουν βάρος, κινούνται, γιατί η άθληση είναι πολύ σημαντική για την βελτίωση της δράσης της ινσουλίνης, και να βλέπεις ότι στην επόμενη καμπύλη μετά από 6 μήνες να αλλάζει υπερβολικά πολύ αυτό. Και μια τέτοια μπορεί να έχεις απόλυτα φυσιολογική καμπύλη ζαχάρου και οι ινσουλίνες να είναι πολύ ψηλές. Και εκεί θα πρέπει να πούμε, δεν είναι, καλή είναι όσον αφορά το ζάχαρο, αλλά οι ινσουλίνες είναι υπερβολικά ψηλές, άρα ναι, θα πρέπει να επιστήσουμε την προσοχή. Αλλά όσον αφορά την διάγνωση για διαβήτη, είναι αυτά τα 3 κριτήρια. Μισό λεπτάκι για να ακούγεται η ερώτηση. Η γλυκοζηλιωμένη αιμοσφαιρίνη μπορεί να αντικαταστήσει την καμπύλη ζαχάρου? Όχι. Δηλαδή με μια καλή γλυκοζηλιωμένη δεν είμαστε σίγουροι ότι... Όχι. Δεν είμαστε σίγουροι. Γιατί, και επίτηδες, για να είμαι ειλικρινής, τη γλυκοζηλιωμένη δεν την έβαλα, αν είδατε, στα εργαστηριακά που ζητάμε. Όχι ότι δεν μπορούμε να την κάνουμε. Μπορούμε να την κάνουμε, αλλά τις περισσότερες φορές θα είναι απόλυτα φυσιολογική. Μπορεί να είναι 5,3, 5,4, 5,5, 5,6, 5,7, που τη θεωρούμε απόλυτα φυσιολογική, και να έχεις μια καμπύλη η οποία να είναι διατραγμένη. Όχι διαβήτης, αλλά να έχεις πολύ ψηλή ινσουλίνη, αλλά η ινσουλίνη αυτή να καταφέρει και να κάνει τη δουλειά της και να κρατάει το ζάχαρο στα επίπεδα αυτά. Αλλά δεν μπορούμε να πούμε ότι κάναμε την γλυκοζηλιωμένη. Είναι πολλές φορές που γίνεται ένα ζάχαρο, βγαίνει ένα ζάχαρο 107, 108. Και λες να ξανακάνω ένα ζάχαρο και να κάνω και γλυκοζηλιωμένη. Ωραία. Και βρίσκεις πάλι ένα ζάχαρο το οποίο είναι 105 και μια γλυκοζηλιωμένη η οποία είναι 5,3. Και λες δεν έχεις κανένα πρόβλημα. Δεν είναι έτσι απλά τα πράγματα. Από τη στιγμή που το ζάχαρο είναι σε αυτά τα επίπεδα, θα πρέπει
και αν έχουμε και παχυσαρκία, θα πρέπει οπωσδήποτε να πούμε στους γονείς ότι ξέρετε, μπορεί η γλυκοζηλιωμένη να είναι φυσιολογική, αλλά όμως μπορεί να υπάρχει κάποια ήπια διαταραχή. Σίγουρα μπορούμε να κάνουμε ένα ζάχαρο και μια ινσουλίνη νηστείας και σίγουρα το παιδί πρέπει να χάσει βάρος και να κάνει άσκηση, με κεφαλαία την άσκηση. Πολλές φορές είναι πιο σημαντικό το να κάνει άσκηση από το να χάσει βάρος. Εάν δεν υπάρχει παχυσαρκία... Αν δεν υπάρχει παχυσαρκία, τότε θα πρέπει να δούμε, εδώ με βάζετε σε άλλο κομμάτι, υπάρχει πάρα πολύ αυξημένο ποσοστό, σε αντίθεση με ό,τι πιστεύαμε παλιότερα, του διαβήτη Μόντι. Είναι πολλοί που δεν το γνωρίζουν. Οπότε μπορεί να δεις κάποιες τιμές ζαχάρου οι οποίες τσιμπάνε, να δεις μια γλυκοζηλιωμένη η οποία είναι, ας το πούμε, προς τα ανώτερα, αλλά όχι όμως, και να υπάρχει και ένα ιστορικό στην οικογένεια διαβήτη. Και το παιδί να είναι αδύνατο, να μην είναι παχύσαρκο. Αυτό το παιδί θα πρέπει να το έχουμε στο νου μας για να το ψάξουμε μήπως υπάρχει Μόντι στην οικογένεια. Το Μόντι είναι Mature Onset Diabetes of Young. Υπάρχουν διάφοροι τύποι, Μόντι 1, 2, τους γνωρίζετε. Είναι γενετικό νόσημα και δεν μπορεί να έχεις στο παιδί ξαφνικά και να μην υπάρχει σε κανέναν. Αν υπάρχει στην οικογένεια ιστορικό με διαβήτη, που μπορεί να πούνε ότι εμφάνισα στα 30 μου, στα 35 μου, στα 40 μου ή όποτε έκανα, ή βρέθηκε ο διαβήτης και ξαφνικά βρέθηκε και μια επιπλοκή, άρα μπορεί να το είχε πολλά χρόνια. Είναι ιστορικό, το οποίο μας βάζει στη σκέψη να πούμε ότι μήπως υπάρχει κάτι τέτοιο, άρα να το δούμε λίγο καλύτερα. Αλλά η γλυκοζηλιωμένη δεν μπορείς να στηριχτείς στη γλυκοζηλιωμένη για να πεις ότι υπάρχει δεν υπάρχει θέμα. Γιατί για να αυξηθεί η γλυκοζηλιωμένη πρέπει να αυξηθούν αρκετά τα ζάχαρα μέσα στο 24ωρο. Επειδή τις πρωινές ώρες έχουμε αύξηση και της κορτιζόλης και της προλακτίνης, η προλακτίνη μάλλον δεν είναι η ώρα, αλλά είναι η αφύπνιση, και αν είναι πολύ αγχωμένα, θα μπορούσε, αλλά όχι όμως, να σου κάνει τιμή 108 και 107 και 100, μόνο, αν δεν είναι αγχωμένο το παιδί, μόνο και μόνο από αυτές τις τιμές. Θα ήθελα να ρωτήσω το εξής. Εάν με το HOMA-IR έχουμε μία ένδειξη 5 π.χ. Και προχωρήσουμε σε καμπύλη. Και δεν έχουμε το κριτήριο του 200 στο τέλος της καμπύλης, αλλά κάπου στο ενδιάμεσο έχει ανέβει πάνω από το 1,80. Πώς αξιολογούμε αυτή την καμπύλη? Μιλάμε για μειωμένη ανοχή στους υδατάνθρακες, δυσανεξία δηλαδή. Είναι διαταραγμένη καμπύλη αυτή, και αν έχουμε και ινσουλίνες πάρα πολύ υψηλές, που σίγουρα θα έχουμε, αν έχουμε χώμα σε βασική τιμή 5, οι ινσουλίνες θα είναι σίγουρα πολύ υψηλές. Οπότε να κάνουμε και καμπύλη ινσουλίνης. Ναι, θα πρέπει να γίνεται η ινσουλίνη, θα πρέπει να γίνεται. Ναι. Σε αυτό το παιδί, αν είναι ένα παιδί το οποίο είναι στην εφηβεία, επειδή είναι μέχρι το 4, το 5 δεν είναι πάρα πολύ ψηλά, μπορούμε να ζητήσουμε να αλλάξει λίγο τη διατροφή και την άσκηση και να δούμε τι θα γίνει. Αν όμως συνήθως αρχίζουμε και βλέπουμε τιμές 8, 9. Ναι, λοιπόν, σε αυτές τις τιμές ένα παιδί στην εφηβεία πρέπει να πάρει μετφορμίνη. Άσχετα αν δεν έχει διαβήτη. Θα πρέπει να πάρει μετφορμίνη για την αντίσταση στην ινσουλίνη. Αυτό που συνηθίζω να λέω εγώ στους γονείς είναι ότι το κάνουμε σαν πυροσβεστική λύση μέχρι το παιδί να μπορέσει μέσα στον επόμενο χρόνο να χάσει βάρος, να ασκηθεί και να το κόψουμε. Και τα αποτελέσματα φυσικά είναι θεαματικά. Αλλά δεν μπορείς να αφήσεις το β' κύτταρο σε αυτή την κατάσταση να υπερλειτουργεί τόσο πολύ για τόσο πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα και δεν ξέρεις και από πότε γινόταν αυτό, γιατί σίγουρα το εξαντλείς. Ευχαριστώ. Μια ερώτηση. Όσον αφορά τη λεπτίνη, επειδή τελευταία ζητιέται σαν εξέταση, από ό,τι κατάλαβα, η ανεπάρκεια λεπτίνης είναι αυτή
που ενοχοποιείται. Συνήθως όμως δεν βρίσκουμε χαμηλές τιμές λεπτίνης. Είπατε ότι έχει να κάνει σχέση με την αντίσταση. Τι τιμές περιμένουμε? Συνήθως περιμένουμε πολύ ψηλές τιμές λεπτίνης. Και είναι ό,τι γίνεται και με την ινσουλίνη. Δηλαδή αυτό μετράει αντίστροφα? Περιμένουμε χαμηλές τιμές λεπτίνης από ό,τι κατάλαβα. Όχι. Η ανεπάρκεια λεπτίνης είναι ένα γενετικό νόσημα και είναι πάρα πολύ σπάνιο. Το να βρεις ανεπάρκεια λεπτίνης σε ένα παιδί, αυτό το παιδί θα έχει από τότε που γεννήθηκε ουσιαστικά θα άρχισε να παίρνει βάρος και να είναι σε πολύ extreme κατάσταση. Είδατε το παιδάκι εκεί στα 3 χρόνια πώς ήταν. Ναι. Ένα τέτοιο παιδί που έχει αρχίσει από πάρα πολύ μικρή ηλικία να παίρνει πολύ βάρος, που δεν είχε αρχίσει να τρώει διάφορα, αυτό το παιδί, ναι, το έχει στο νου σου και θα πρέπει να κάνεις λεπτίνη και εκεί σκέφτεσαι μήπως βρεις χαμηλή. Στην απόλυτη πλειοψηφία των περιπτώσεων όμως δεν έχει ένδειξη να δώσεις λεπτίνη, παρά μόνο για ερευνητικούς σκοπούς στα πλαίσια κάποιων μελετών, γιατί η λεπτίνη που θα βρεις, το σύνηθες είναι να τη βρεις πολύ ανεβασμένη. Το να βρεις παιδί που να έχει ανεπάρκεια λεπτίνης είναι... Το πολύ ανεβασμένη δηλαδή, ποιας αιτιολογίας είναι? Έχεις αντίσταση. Έχεις αντίσταση στη λεπτίνη, όπως και στη... Ναι. Παράγεται από την περιφέρεια, γιατί δεν μπορεί να δράσει στους υποδοχείς της. Έχεις αντίσταση. Ευχαριστώ. Μία διαταραγμένη καμπύλη γλυκόλης, πώς αξιολογείται? Το να έχεις τα ζάχαρα πάνω από τα όρια που δίνονται στην κάθε ώρα, στα 30 στην πρώτη ώρα, στην πρώτη ώρα στα 90 και φυσικά στα 120. Δεν είναι μόνο η δυσανοχή που λέγαμε, αυτό στις 2 ώρες να είναι το 140 με 200, κάτω από 200 και πάνω από 140. Και στις προηγούμενες ώρες, αν έχεις τιμές γλυκόζης οι οποίες είναι πάνω από τα όρια, πάλι λες ότι αυτή η καμπύλη είναι διαταραγμένη. Δεν θα πεις ότι είναι απόλυτα φυσιολογική, γιατί γυρνάει στις 2 ώρες και γίνεται και πέφτει κάτω από 140. Σε αυτή την καμπύλη πάλι θα πρέπει να επιστήσεις την προσοχή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Παπαγιάννη για την πλήρη, σφαιρική αλλά και πολύ κατανοητή παρουσίαση που μας έκανε.